Γεια σας φίλες και φίλοι! Ακούτε τα podcast του Κέντρου Πρόληψης των Εξαρτήσεων και Προαγωγής της Ψυχοκοινωνικής Υγείας του Δήμου Αθηναίων, Αθηνά Υγεία. Το Κέντρο Πρόληψης εποπτεύεται από τον Εθνικό Οργανισμό Πρόληψης και Αντιμετώπισης των Εξαρτήσεων, ΕΟΠΑΕ. Σήμερα θα μιλήσουμε με την επιστημονική υπεύθυνη των παραρτημάτων μας της 5ης και της 6ης Δημοτικής Κοινότητας του Δήμου Αθηναίων, κυρία Βάσο Μανούσου, παιδοψυχολόγο. Και το θέμα μας είναι οι κακές παρέες, η πίεση συνομιλίκων. Τα κέντρα πρόληψης του Δήμου Αθηναίων απευθύνονται κυρίως στα σχολεία, δημοτικά, γυμνάσια και λύκεια, στους εκπαιδευτικούς και στους συλλόγους γονέων και κηδεμόνων. Είναι ένα τρίγωνο, μαθητές, εκπαιδευτικοί, γονείς. Το σχολείο μπορεί να απευθυνθεί στο κέντρο πρόληψης και οι ειδικοί επιστήμονες να οργανώσουν μια παρέμβαση προσαρμοσμένη είτε για μαθητές, είτε για εκπαιδευτικούς ή για γονείς. Οι υπηρεσίες αυτές προσφέρονται εντελώς δωρεάν. Κυρία Μανούσου, υπάρχει ο επιστημονικός όρος στην αγγλική βιβλιογραφία peer pressure, δηλαδή πίεση συνομιλίκων, επιρροή συνομιλίκων. Πώς θα το περιγράφατε? Καλησπέρα και από μένα. Θα δώσω έναν γρήγορο ορισμό για την επιρροή συνομιλίκων. Η επιρροή των συνομιλίκων αναφέρεται στην επίδραση που έχουν οι συνομήλικοι σε ένα άτομο σχετικά με τις επιλογές, τις συμπεριφορές και τις πεποιθήσεις του. Η επιρροή συνομηλίκων είναι ο καλύτερος τρόπος για να περιγράψουμε πως η συμπεριφορά των εφήβων διαμορφώνεται από την επιθυμία τους να ανήκουν σε μια ομάδα και να είναι αρεστοί. Αυτή η επιρροή άλλοτε είναι θετική ή είναι αρνητική. Συνήθως οι ψυχολόγοι χρησιμοποιούμε την έκφραση peer pressure με την αρνητική της έννοια. Όταν η πίεση των συνομιλίκων οδηγεί, για παράδειγμα, στην κατανάλωση ουσιών, τσιγάρου, αλκοόλ, στην παράνομη και επικίνδυνη οδήγηση, στην άσκοπη σεξουαλικότητα, εκδηλώνεται συνήθως ως πίεση να ακολουθήσει κανείς, το παιδί μας δηλαδή στη συγκεκριμένη περίπτωση, τις συνήθειες και τις απόψεις μιας συγκεκριμένης ομάδας. Ανάμεσα στις ηλικίες 12 και 17, οι επιρροές από το περιβάλλον των συνομιλίκων έχουν αλματώδη αύξηση. Είναι πολύ σημαντικό για τον έφηβο να γίνει αποδεκτός από την τάξη του και βλέπουμε ότι όσο αυτές οι φιλίες ισχυροποιούνται, τόσο τα παιδιά επιλέγουν τους φίλους, αντί για εμάς τους γονείς, για να δεχθούν συμβουλές ακόμα και για το ντύσιμο, τις σχέσεις, τις σπουδές, τις αντιδράσεις τους. Οι επιρροές αυτές άλλοτε εκφράζονται ανοιχτά, για παράδειγμα, «Έλα μωρέ, ένα τσιγάρο είναι», «Όλοι καπνίζουν, όλοι πίνουν, μη χαλάς εσύ την παρέα», ή μπορεί να εκφράζονται συγκεκαλυμμένα, για παράδειγμα, «Κοίτα τι φοράει αυτό, σήμερα χάλια είναι», και εκφράζουν συνεχώς μια αρνητική στάση απέναντι στο σχολείο, στους εκπαιδευτικούς ή ακόμα και στους ίδιους τους γονείς του εφήβου. Δεν πρέπει να ξεχνάμε όμως ότι η εφηβεία είναι ένα στάδιο ανάπτυξης. Από τη μια είναι η ανάγκη του εφήβου που προετοιμάζεται για την ενήλικη ζωή και θέλει να πειραματιστεί, να δοκιμάσει καινούργια πράγματα, να ξεφύγει από την γονεϊκή οριοθέτηση, και από την άλλη είναι μεγαλύτερη ανάγκη του να έχει αποδοχή, να είναι συμπαθής, να είναι αγαπητός μέσα σε αυτή την ομάδα που είναι η ίδια ηλικία με εκείνον, οι συνομήλικοι. Ποιοι έφηβοι είναι περισσότερο επιρρεπείς στην πίεση των συνομιλίκων τους? Είναι έφηβοι με χαμηλή αυτοεκτίμηση, με δυσκολία στην κοινωνικοποίηση, κάποιες φορές με χαμηλές σχολικές επιδόσεις, έλλειψη αποδοχής από την οικογένεια. Το παιδί αισθάνεται ότι ο μοναδικός που μπορεί να τον ακούσει είναι ο φίλος του. Από την άλλη, ας μην ξεχνάμε ότι στις κοινότητες που εγώ εργάζομαι με την επιστημονική μου ομάδα,
Στην 5η και στην 6η δημοτική κοινότητα υπάρχουν πολλές μονογονεϊκές οικογένειες. Υπάρχουν έφηβοι που ζουν σε οικογένεια που ένας γονιός βρίσκεται αυτή τη στιγμή στην Αθήνα και ο άλλος γονιός μπορεί να είναι στο εξωτερικό. Είναι πολλά παιδιά που οι γονείς τους εργάζονται 2 και 3 δουλειές για να μπορέσουν να βιοποριστούν, τα οποία παιδιά μένουν πάρα πολλές ώρες μόνα τους, οπότε δεν υπάρχει γονιός ως σημείο αναφοράς. Το σημείο αναφοράς αυτομάτως γίνονται ποιοι είναι πιο κοντινοί φίλοι του. Εδώ ένας γονιός θα ρωτούσε, πότε ο φίλος του παιδιού μου είναι κακή επιρροή? Λοιπόν, εδώ θα σας πω ότι υπάρχουν κάποια σημάδια, η βιβλιογραφία δίνει κάποια χαρακτηριστικά, αν μπορώ να το πω έτσι εντός εισαγωγικών. Είναι παιδιά συνήθως που παραβιάζουν τους κανόνες, παιδιά που θέλουν να γίνεται το δικό τους και όμως εμποδίζοντας την ελευθερία του δικού μας παιδιού, παιδιά που ασκούν συνήθως κριτική ή γίνονται προσβλητικοί δημόσια, παιδιά που λένε ψέματα για να φανούν καλύτερα ή για να φανούν ότι είναι γνώστες ή παντογνώστες στα μάτια της παρέας. Και εδώ η βιβλιογραφία εκφράζει ότι οι φίλοι είναι πιο χειριστικοί και πιο ικανοί να ορίσουν τη συμπεριφορά και τις επιλογές των εφήβων από ότι είμαστε εμείς οι γονείς τους. Ωραία. Τι κάνω εάν νομίζω ότι οι φίλοι του παιδιού μου έχουν κακή επιρροή επάνω? Αν θεωρώ ότι ο φίλος του παιδιού μου είναι κακή επιρροή, αυτό που δεν κάνω είναι η κριτική. Να δείχνω δηλαδή ότι δεν τους αποδέχομαι, γιατί το πιθανότερο, αυτό μάλλον που θα κάνουμε περισσότερο, είναι το παιδί μας να κολλήσει περισσότερο στο συγκεκριμένο φίλο. Αυτό που πάντα λέμε και στις ομάδες είναι ότι εμείς οι γονείς πρέπει να θυμηθούμε λίγο τη δική μας εφηβεία. Πώς εμείς δηλαδή επιδιώκαμε να κάνουμε παρέα με τα δημοφιλή παιδιά. Πώς λέγαμε εμείς ψέματα για να αποφύγουμε τις συνέπειες από τους δικούς μας γονείς. Πόσο θυμώναμε όταν οι γονείς μας απαγόρευαν να κάνουμε κάτι. Αυτό λοιπόν το κομμάτι πρέπει λίγο να το θυμηθούμε. Γιατί ως ενήλικες έχουμε ξεχάσει ότι περάσαμε κι εμείς από το στάδιο της εφηβείας. Θα σας το πω καλύτερα με ένα παράδειγμα. Μια μητέρα μας διηγήθηκε ότι στο πάρτι γενεθλίων του γιού της ήρθε ένας συμμαθητής του, κάπως λίγο ξεβγαλμένος όπως τον χαρακτήρισε η ίδια, που μιλούσε άσχημα και είχε αρνητική συμπεριφορά και ήταν περισσότερο διεκδικητικός από ό,τι έπρεπε με τα κορίτσια. Το βράδυ λοιπόν η μητέρα η συγκεκριμένη το συζήτησε με το γιο της και τον ρώτησε πώς νιώθει για τον φίλο του αυτό και αν αισθάνεται ότι ταιριάζει με αυτόν τον φίλο του. Τι έκανε λοιπόν η μαμά αυτή? Και προσκάλεσε το περιβάλλον του γιού της, χωρίς να το κρίνει, χωρίς να το απαγορεύσει. Δεν είπε στο παιδί να απομακρυνθεί από αυτό το φίλο, γιατί ήξερε από αυτά που είχαμε συζητήσει στις ομάδες γονέων, ότι αν το κάνει αυτό, το παιδί της θα κολλήσει με το συγκεκριμένο άτομο. Είτε θα κάνει παρέα, κρυφά μαζί του, εφόσον ως μαμά εγώ έχω απαγορεύσει ας πούμε να κάνεις παρέα με το συγκεκριμένο παιδί. Και έτσι ξεκινάμε μία διαδικασία, το παιδί να λέει ψέματα για να προστατευτεί από τη συνέπεια, εμείς να καταλαβαίνουμε ότι ίσως μας λέει ψέματα, οπότε έτσι πάλι χάνεται ο έλεγχος και χάνεται και αυτό που λέμε η σχέση μεταξύ γονέα και παιδιού, η σχέση της εμπιστοσύνης. Αυτό που τονίζουμε στις ομάδες γονέων είναι να υπογραμμίζουμε στους εφήβους ότι δεν είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε πάντα ό,τι κάνουν οι άλλοι για να είμαστε αρεστοί. Πρέπει οι γονείς να δείχνουν αγάπη και σεβασμό για να τονίζουν οι ίδιοι την αυτοπεποίθηση του παιδιού τους. Να μην περιμένουν να την τονίσει κάποιος άλλος. Τα παιδιά πάντοτε γνωρίζουν πότε πρέπει να τραβήξουν την κόκκινη γραμμή. Όλα αυτά τα χρόνια, όλα αυτά, ό,τι δουλεύουμε ως γονείς, δεν είναι ότι φεύγει στην εφηβεία. Απλά εμείς λίγο χάνουμε το θρόνο μας και στο θρόνο μπαίνει ο φίλος. Όμως δεν πάβει και ο γονιός να έχει υπόσταση μέσα στο παιδί του.
Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε οι γονείς. Να ξέρετε ότι το παιδί μας έχει την ανάγκη πάντα να μιλήσει. Ακόμα και όταν μας διώχνει, βαράει την πόρτα, κλείνεται στο δωμάτιο, φοράει τα τεράστια αυτά ακουστικά, ακούγοντας δυνατά τη μουσική για να μην ακούει εμάς τι του λέμε. Κάποια στιγμή όμως έχει την ανάγκη να μιλήσει. Γι' αυτό μόλις μας δίνεται η ευκαιρία, μην τη χάνουμε. Στην ηλικία αυτή ο έφηβος μας χρειάζεται περισσότερο από κάθε άλλη φορά. Η εφηβεία είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο στάδιο. Γιατί το παιδί μας, από το παιδάκι που ξέραμε, μεταμορφώνεται σε έναν ενήλικα και εμείς πλέον δεν έχουμε να αντιμετωπίσουμε ένα μικρό παιδί. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε ένα παιδί το οποίο έχει και αυτό τις δικές σου ιδέες, τις δικές σου απόψεις, τις δικές σου πεποιθήσεις, έστω και αυτές αν είναι επηρεασμένες από το γκρουπ των παιδιών που κάνει παρέα. Στην παρέα μέσα παίρνει μαθήματα ζωής για την εμπιστοσύνη, την αλήθεια, το ψέμα, τη φιλία. Θα έρθει το παιδί μας σε επαφή με τοξικούς φίλους. Θα κάνει παρέα με παιδιά που κάτω από την επιφάνεια της φιλίας υπάρχει ανταγωνισμός και ζήλια. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι όλα αυτά είναι μαθήματα της ζωής. Είναι μαθήματα που δεν μπορούμε όλα εμείς οι γονείς να τα δώσουμε. Θα πρέπει να τα μάθουν και από το εξωτερικό περιβάλλον τα παιδιά. Σημασία ο γονιός είναι να είναι κοντά με ψυχραιμία, το τονίζω με ψυχραιμία, γιατί δεν είναι εύκολη επικοινωνία, χωρίς ένταση και κήρυγμα, να δίνει χρόνο στο παιδί να αξιολογεί το ίδιο την κατάσταση και να αποφασίζει ποιους θέλει ή ποιους αξίζει τελικά να συναναστρέφεται. Η περίοδο της εφηβείας είναι παράξενη. Μην ξεχνάμε ότι τα παιδιά μας μπαίνουν στην εφηβεία όταν εμείς οι γονείς μπαίνουμε στην κλιμακτήριο. Όταν εμείς οι γονείς περνάμε και σε μια διαδικασία που έχουμε να φροντίσουμε και τους ηλικιωμένους πίσω μας γονείς, παππούδες και γιαγιάδες. Θα ήθελα να κλείσω με μια φράση. Φίλος είναι ο άνθρωπος με τον οποίο τολμάμε να είμαστε ο εαυτός μας. Είναι ο άνθρωπος που δεν θα μας κρίνει, που μας δέχεται και μας αγαπάει για αυτό που είμαστε, που δεν μας υποχρεώνει να δοκιμάσουμε ουσίες, αλκοόλ ή να κάνουμε πράγματα που δεν θέλουμε. Αυτός δεν είναι φίλος μας. Εσείς, σαν κέντρο πρόληψης, κάνετε παρεμβάσεις στους συλλόγους γονέων και κηδεμόνων για να διαχειριστείτε αυτά τα θέματα? Βεβαίως, όλοι οι σύλλογοι γονέων και κηδεμόνων είναι ευπρόσδεκτοι να απευθυνθούν στο Κέντρο Πρόληψης Αθηνά Υγεία και στα παραρτήματά του. Οι υπηρεσίες που παρέχουμε είναι δωρεάν. Πραγματοποιούμε δράσεις για μαθητές, εκπαιδευτικούς και γονείς, καθώς και ατομική συμβουλευτική, ιδιαίτερα για γονείς που έχουν παιδιά σε εφηβεία. Δεν σημαίνει ότι κάνω συμβουλευτική επειδή δεν είμαι καλός γονιός. Κάνω συμβουλευτική για να γίνω καλύτερος, για να μπορώ να ακούω καλύτερα και να μπορώ να υπερασπιστώ το παιδί μου σε μια κοινωνία που είναι δύσκολη αυτή τη στιγμή για τα εφηβάκια μας. Ευχαριστούμε, κυρία Μανούσου. Και εγώ. Πριν σας αποχαιρετήσουμε, να σας ενημερώσουμε ότι το παράρτημα του Κέντρου Πρόληψης της 5ης Δημοτικής Κοινότητας βρίσκεται στη Λεωφόρο Καλατσίου 9 και το τηλέφωνο είναι 210 22 82 794 και το παράρτημα της 6ης Δημοτικής Κοινότητας βρίσκεται στην οδό Χέιδεν 15α στην πλατεία Βικτωρίας και το τηλέφωνο είναι 210 21 14 566. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε.